Γιατί οι άνθρωποι ακόμη και σήμερα φοβούνται να προφέρουν τη λέξη καρκίνος? It is true that people all around the world are still, in 2015, afraid to use the word cancer. Είναι αλήθεια ότι ακόμα και σήμερα, το 2015, οι άνθρωποι σε όλο τον κόσμο δυσκολεύονται να χρησιμοποιήσουν τη λέξη καρκίνος. And where I was born and trained as an oncologist in the United States, people say the big C. And in Israel, where I work now, people say, just as you point out, the disease. Ακόμα και τώρα, στη χώρα που γεννήθηκε ο Προφέσορ Κον και στη χώρα που πήρε την εκπαίδευσή του, ακόμα το ονομάζουν the big C. Δεν θέλουν να το πούνε cancer. Και στο Ισραήλ που ζει και εργάζεται, το ονομάζουν η αρρώστια, όπως το ονομάζουμε κι εμείς. I believe there is tremendous stigma associated with the word cancer. It's not just a word, it's a word that almost glows and makes people very worried. Πιστεύει ότι υπάρχει ένα μεγάλο στίγμα, μια κατάρα που είναι πάνω στη λέξη καρκίνος και είναι σαν μια κόλλα που μαζεύει επάνω πολλές ιδέες που συνδέονται και είναι σαν καταράκτης ο ένας με την άλλη. Sometimes people think, actually judge us when we say we have a cancer. Μερικές φορές οι άνθρωποι μας κρίνουν όταν χρησιμοποιούμε τη λέξη καρκίνος. For instance, there is actually data when we hear someone has lung cancer, we immediately assume, oh, this is a cigarette smoker. Κάνουμε πολλές επαγωγές. Αν ακούμε ότι κάποιος έχει καρκίνο του πνεύμονος, του δίνουμε το στίγμα και λέμε αυτός είναι καπνιστής, έχει κάτι από το κάπνισμα. And we sometimes say, oh, this is something this person deserved, even though this person does not. Μερικές φορές του λέμε ότι είναι μια κατάρα που την αξίζει, γιατί ο ίδιος κάπνιζε, άρα αυτή η κατάρα τον συνοδεύει επειδή κάπνιζε και αυτό δεν είναι σωστό. And as much as we have made tremendous progress with cancer over the years, there are still many cancers and many people with cancers who cannot be cured, and this gets us down. Ακόμα και σήμερα που έχουμε κάνει φοβερή πρόοδο σε πάρα πολλούς καρκίνους, υπάρχουν πάρα πολλές αρρώστιες, πάρα πολλές καταστάσεις που δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, που είμαστε ανήμποροι και αυτό είναι που μας κρατάει χαμηλά και κρατάει το στίγμα εκεί. And so one of the great tragedies is that we as a society, a Western society, assume that wherever cancer lives, hope cannot exist. Άρα ζούμε με το συμπέρασμα το αυτόματο ότι όπου υπάρχει καρκίνος δεν υπάρχει ελπίδα. Και αυτό είναι το πρόκριμο ότι εμείς πρέπει να αποδείξουμε ότι δεν είναι έτσι. Όπου υπάρχει καρκίνος μπορεί να υπάρχει ελπίδα. Γιατί είναι τόσο σημαντικό να νιώθουν οι ασθενείς ότι υπάρχει ελπίδα? Hope is, in my view, one of the most authentically human of all emotions. Hope does not exist anywhere else in the animal kingdom. And we cherish hope, we value it. Η ελπίδα είναι κάτι που είναι μια πολύ σημαντική, πολύ κεντρική έννοια και είναι κάτι που είναι κεντρικό στη φύση του ανθρώπου. Δηλαδή είναι μια στάση, ένα συναίσθημα που είναι για τον άνθρωπο και δεν ξέρω αν υπάρχει και στα άλλα ζώα έτσι που να μπορούμε να την καταλάβουμε. Έτσι λοιπόν στην αντίληψή του είναι μια πολύ κεντρική έννοια. And we have defined this important concept of hope in very narrow terms. In the cancer world, we have created an equation. Hope equals cure. But this is a very narrow definition. Έτσι λοιπόν στους δικούς μας ορισμούς, με ένα πολύ στενό ορισμό και δηλαδή απλοποιώντας τα πράγματα, εμείς λέμε ότι η ελπίδα είναι ίσον ίεση. Αλλά αυτό δεν το αποδεχόμεθα. Είναι ένας πολύ περιοριστικός ορισμός. I believe that we as physicians have the opportunity and the obligation to create hope and then to sustain hope. Είναι η ευθύνη μας και σαν άνθρωποι αλλά και σαν γιατροί να δημιουργήσουμε ελπίδα, να τη διατηρήσουμε και να την κρατήσουμε. And I think that even patients who have incurable disease deserve the opportunity to seek hope, and we must help them get there. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό ότι οι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν ελπίδα για ίαση αξίζουν και αυτή την ελπίδα. Και η ελπίδα δεν είναι μόνο για την ίαση, είναι να συνεχίσεις να ζεις και αξίζεις και εσύ την ελπίδα ακόμα και αν δεν έχεις τη δυνατότητα για ίαση. And so we as physicians cannot be lazy. We must see this as part of our job description. We must help patients find hope, and we can do that with them. And I have developed
and learned some techniques of how to do this, which I want to share with the group today. Και πρέπει να μην είμαστε παθητικοί σαν γιατροί. Πρέπει να επιβάλλουμε αυτή την αντίληψη και πρέπει να βοηθήσουμε τους ασθενείς μας και τους γιατρούς, θα έλεγα εγώ, να αναπτύξουν αυτή την έννοια της ελπίδας με αυτή την ευρεία έννοια. Και σήμερα, στη διάλεξη που θα δώσει ο Professor Korn, θα αναπτύξει και κάποιες τεχνικές με τις οποίες αναπτύσσουμε την ελπίδα. And one of the great things is that when we help patients to find hope, they have more meaning in their lives, and they can inspire other people who don't have cancer to also find hope. Το εντυπωσιακό είναι ότι όταν καταφέρουμε να δώσουμε ελπίδα στους ασθενείς με καρκίνο, και αυτοί πάλι καταφέρνουν να μεταφέρουν την ελπίδα στο περιβάλλον τους. Και αυτή η ελπίδα είναι μεταδοτική στην οικογένειά τους και γενικότερα. And part of the reason for this, and I say this in Greece, which is the birthplace, as far as I'm concerned, of philosophy and logical thought, is the notion of reasoning a fortiori. A healthy person sees a cancer patient finding hope, and the healthy person says, if the cancer patient can find hope, then certainly I can find hope, and that's very inspiring. Και βρίσκει πάρα πολύ σημαντικό σε μια χώρα που αναπτύχθηκε η φιλοσοφία και που αυτές οι έννοιες βρήκαν την πρώτη γέννησή τους στην αντίληψη πια όλου του κόσμου. Είναι ότι πια η ιδέα ότι ένας άνθρωπος με καρκίνο μπορεί να έχει ελπίδα μεταφέρεται και στον άνθρωπο που δεν έχει καρκίνο και δίνει και στον ίδιο ελπίδα στη ζωή του και αλλάζει την ίδια την κοινωνία. And so for the short-term goal that I have assigned myself, the first thing I want to do, not every colleague is as enlightened as my friend Ilias, I want to help physicians understand how to get to hope and how to develop hope. Επομένως, αυτό που θέλει να κάνει και είναι σαν ο σκοπός της ζωής του και η αποστολή του είναι να βοηθήσει γιατρούς να καταλάβουν ότι αυτό το να δώσουν ελπίδα και να μεταδώσουν ελπίδα είναι το καθήκον τους και η υποχρέωσή τους.